Τα γεγονότα μας αναγκάζουν να πλησιάζουμε πιο περισσότερο στο Θεό για να έχουμε θεϊκή δύναμη για να αντιμετωπίσουμε κάθε κατάσταση. Πρέπει να ξέρουμε ότι τους πιστούς, όσοι τηρούν τις εντολές του Θεού, αυτοί, πώς να πει κανείς, δέχουν τη χάρη του Θεού και ο Θεός είναι υποχρεωμένος να τους βοηθάει στα δύσκολα χρόνια. Ο καλός ο Θεός έκανε αγγέλους. Μερικοί άγγελοι ξέπεσαν από την υπερηφάνειά τους και έγιναν δαίμονες. Έπρωσε τον άνθρωπο μετά ο Θεός, το τέλειο του δημιούργημα, για να συμπληρώσει πάλι το ξεπερασμένο τάγμα. Και αυτό και τη μεγάλη ευλογία που έδωσε μετά στους πρωτοπλάστους να γίνονται στη δημιουργία. Οι μένε γονείς μας, οι παππούδες μας κλπ, την Οδάμ και Εύα, σαν σε δημιουργία, έκαναν το και μας δίνουν το σώμα. Από τη στιγμή που συλλαμβάνουν το παιδάκι, οι γονείς δίνουν το σώμα, ο δε Θεός δίνει την ψυχή. Οπότε μόλις γεννιέται το παιδάκι, βαπτίζεται, ο Θεός διαθέτει και έναν άγγελο και προστατεύεται από το Θεό, από το φύλακα άγγελο και από τους γονείς. Όσο μεγαλώνουν τα παιδιά, τόσο απαλλάσσουν κατά κάποιον τρόπο από τις ευθύνες του γονείς. Και εδώ βλέπουμε στις υποθέσεις ότι πολλοί γονείς συνέχεια εκεί πέρα, ενώ υπάρχει ας υποθέτουμε ο Θεός που το προστατεύει, ο φύλακας άγγελος από κοντά, αυτά όλα τα αγνοούν κατά κάποιον τρόπο και συνέχεια ασκούν με τέτοια αγωνία για τα παιδιά τους. Από τέτοια αγωνία μέχρι παρασταίνουν, δηλαδή και να είναι πιστοί άνθρωποι και να πιστεύουν με τον τρόπο αυτό που αγωνιούν, εμποδίζουν τέτοια επέμβαση. Σαν να μην υπάρχει Θεός, σαν να μην υπάρχει φύλακας άγγελος. Γι' αυτό οι γονείς θα κάνουν ό,τι μπορούν στα παιδιά τους, από εκεί και πέρα τον πιστεύουν στο Θεό. Δηλαδή να ταπεινώνται, να θέτουν τα όπλα τους κάτω, τα ανθρώπινα. Τότε ο Θεός είναι υποχρεωμένος να βοηθήσει τα παιδιά όταν εμπιστευτούν οι γονείς τα παιδιά τους στο Θεό, σε πράγματα που δεν γίνονται ανθρωπίνα. Εδώ και τα παιδιά τώρα, ένα πράγμα που δεν μπορώ να το καταλάβω. Καλά όταν ήταν μικρά δεν το καταλάβαιναν, ακούτε μικρά. Όταν ήταν μικρά δεν το καταλάβαιναν. Οι γονείς πάρα το προστάτευε όταν ήταν μωρό η μητέρα στην κοιλιά. Μετά όταν γεννήθηκε το έβαλε σε μια κούνια με καγκελάκια. Το παιδί το ήθελε να βγει έξω. Ζητούσε ελευθερία. Λοιπόν, δεν το καταλάβαινε όμως. Αν το άφηνε έξω θα χτυπούσε, θα γκρεμίζουν σε κάμια σκάλα. Δεν το καταλάβαινε το κανένα το παιδί. Μετά οι γονείς φυσικά, όπως ο καλός Κυπουρός, φυτεύει ένα δεντράκι, βάζει ένα μπάστανο, το δένει με ένα σκηνάκι, το κλείνει πάλι με κάγκελα, να μην το φάνε τα κατσίκια. Γιατί αν το κουτσορεύει τα κατσίκια, πάει μετά εκεί πέρα. Ούτε καρπού, ούτε σκιά. Μέχρι εκεί πέρα να μεγαλώσει τα κουνάρια του, αφού μεγαλώσει τα κουνάρια τότε βγάζει το κάγκελο από εκεί. Οπότε τότε και θα καρπίσει το δέντρο και στη σκιά του θα φιλοξενούνται και κατσίκια και πρόβατα και άνθρωποι. Έτσι και τα παιδιά τώρα, αυτό καλά όταν ήταν μικρά δεν το καταλάβαιναν αυτό το κλείσιμο στην κούνια. Αλλά τώρα μεγάλωσαν σε υποθέσεις, τώρα χρειάζεται άλλο ένα κλείσιμο. Είναι ένας περιορισμός. Αυτό το περιορισμό δεν το καταλαβαίνουν. Εδώ έπρεπε να το καταλάβουν γιατί είναι σωστά παιδιά, έφυγα και πιο μεγάλα. Και ακόμα και στο πτυχίο. Και ζητάνε δίθεν ελευθερία. Τι ελευθερία είναι αυτή? Ελευθερία να κουτσορευτούν, να καταστραφούν. Ένα κουτσορεμένο δέντρο μπορεί να καρπίσει. Κουτσορεμένο θα είναι. Γι' αυτό και τα παιδιά πρέπει να το καταλάβουν ότι αυτό το δέσιμο δεν είναι δέσιμο πάει να το κνίξει ο Κυπουρός. Το δεντράκι εκεί πέρα πάει να μην στραβώσει. Το κλείνει με τα κάγκελα, δεν το κλείνει εκεί πέρα για να το περιορίσει. Το ποτίζει, το περιποιείται όλα αυτά, αλλά το κλείνει με το πάνω τα κατσίκια.
μουσκαράκια τα μικρά, τα έβαλε στο λιβάδι και ο νοικοκύρης θα πάει αυτό το πρώτο κομματάκι, μετά εκείνο, μετά το άλλο και με τη σειρά. Λοιπόν, συνέχεια βλέπει το λιβάδι, κάνει τον μπάσο, λέει θα φύγει στις πλωτές μου, μετά ελευθερία. Τελικά εκεί πέρα, μία εδώ, μία εκεί, μία εδώ, μία εκεί, τελικά βάζει τον μπάσαρο και τρέχει. Τρέχει, νομίζω ότι ελευθερώθηκε. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα, ή θα πνιγεί με το σκηνή του, ή θα πέσει κάτω αυτά σε κανένα γκρεμό, ή θα τον πάει κανένα λύκος. Έτσι κάνουν μερικά ζωηρά παιδιά, παρόλο που έχουν δυνάμεις, έχουν αυτό, ζητάνε δίθεν ελευθερία και τελικά η ελευθερία τους, να βλέπουν την ελευθερία που έχουν οι Ευρωπαίοι και και την ελευθερία τώρα που έχουν τα παιδιά μας που ακολουθούν αυτό το ευρωπαϊκό πνεύμα. Που έχουν φτάσει, που έρχονται στο Κύριε πάνω παιδιά, σε ηλικία 27 χρόνια εκεί μέσα από 25 μέχρι 27, όλα τα έχουν καμία καταστρωμένα, από ναρκωτικά, από τέτοια κλπ. Ζητάνε τώρα βοήθεια τα καημένα και ίσως παράλληλη καρδιά να ζητάνε βοήθεια, αλλά πού να τα βοηθήσουν. Όσα σας υποθέτουν δεν έχουν φτάσει πλέον στο γκρεμό, αυτά κατέστρεψαν και τον εαυτό τους, κατέστρεψαν και τους γονείς τους. Ο πατέρας από τον κεφαλικό, η μητέρα από την καρδιά, σηκώτια κλπ. Γι' αυτό και τα παιδιά αυτόν τον περιορισμό να τον αισθάνεσαι ως ανάγκη. Δηλαδή να το θεωρείτε ευλογία αυτόν τον περιορισμό. Να ευγνωμονείτε τους γονείς σας που σας περιορίζουν. Και αν ακούμε σας πείξουν και λίγο παραπάνω, και αυτό πάλι από αγάπη θα το κάνουν. Μπορεί κανένας, και ένας και πολλός ακόμη, να σφίξει το δεντράκι με σύρμα. Θα λιγώσει λίγο το πλοίο, το σύρμα. Αλλά ο καλός ο Θεός πάλι όπως το δεντράκι πάλι κλείνει το δέντρο, έτσι και ο Θεός, αν το δέντρο το κλείνει πάλι, όταν πληγώνεται ο πλοίος, πόσο μάλλον το πλάσμα το αν πούμε οι γονείς το έσπιξαν παραπάνω και λίγο πληγώθηκε, δεν θα το θεραπεύσει ο Θεός. Γι' αυτό ό,τι κάνει οι γονείς το έκανε από αγάπη. Καμιά μητέρα, κανένας πατέρας δεν έκανε κάτι στο παιδί του, όσο και αν το φέρει και βάρβαρα ακόμη, εκεί μέσα κρύβει πολύ αγάπη. Δεν το καταλαβαίνει το παιδί μετά αυτό το πράγμα.